Μέρα, Τάσο Γαϊτάνη. Καλησπέρα, αγαπητέ. Καλησπέρα, δηλαδή. Ολοκληρώνω λοιπόν την πρόταση ότι κυρίες και κύριοι, όσοι λοιπόν δεν έχετε καμία οριμότητα και αίσθηση κανόνων, δεν μπορείτε να διαλύετε μια εκπομπή που θέλει να επικοινωνεί με τους ακροατές και ουσιαστικά να μου δαπανάτε 5 λεπτά της εκπομπής για να βλέπω το μήνυμα και να πηγαίνω στο παρακάτω. Συνεπώς, από σεβασμό και μόνο προς όσους και όσες στέλνουν μηνύματα ευπρεπή, ακόμα και εντελώς αντίθετα με το πνεύμα ή τα εκφραζόμενα από αυτή την εκπομπή, τα οποία υποχρεούμαστε εμείς να διαβάσουμε, από σεβασμό σε όλους αυτούς, όσοι στέλνετε το μηνυματάκι σας για να κάνετε σαμποτάζ, κόβεστε από την επικοινωνία με το σταθμό. Δηλαδή, δεν θα στέλνετε για τους επόμενους, τους μεθεπόμενους, τους προηγούμενους και τα σχετικά. Λέγεται κανόνες. Και είναι, νομίζω, το νέο πνεύμα και το νέο δόγμα, κύριε Γαϊτάνη. Τι κάνετε? Καλά, είναι εσείς. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, έχουμε σήμερα κοινοβουλευτική ομάδα. Και τι άλλο αξιόλογο θα επισημαίνατε εσείς ως έτσι, σημαντικό στην αρχή της εβδομάδας αυτής? Κοιτάξτε, η επικαιρότητα έχει δύο, νομίζω, παράλληλα γεγονότα. Το μεγάλο γεγονός φυσικά της πανδημίας του κορονοϊού, της έναρξης των εμβολιασμών, το λιανεμπόριο που επανέρχεται σήμερα με κάποιους κανόνες έτσι, προστασίας και όλα αυτά που έχει εξαγγείλει η κυβέρνηση. Και φυσικά όλοι έχουμε συγκλονιστεί και από τις αποκαλύψεις που έχει κάνει η Ολυμπιονίκης μας η κυρία Σοφία Μπεκατόρου. Νομίζω ότι αυτή είναι η εικόνα της επικαιρότητας. Υπάρχει όντως η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Πείτε μου δύο λόγια γι' αυτό. Ξέρετε γιατί? Διότι δεν θέλω να τα λέω από μόνος μου για να μην είμαι άχαρος. Δεν ξέρω αν έχετε πει. Είναι μοναδικό θέμα συζήτηση. Είναι η εκλογή του νέου γραμματέα. Δεν έχω πει, σε εσάς το άφησα. Όπως ίσως γνωρίζει ο κόσμος, ο προηγούμενος γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας, ο κ. Καλαφάτης, υπουργοποιήθηκε, άρα πλέον η θέση χειρεύει. Υπάρχει μία υποψηφιότητα. Ένας μνηστήρ, όλος και όλος. Ένας μνηστήρ, ο βουλευτής ο κ. Μπούγας. Οπότε η κοινοβουλευτική ομάδα συνέρχεται σε λίγη ώρα, σε μισή ώρα, με τηλεδιάσκεψη. Φαντάζομαι με το που τελειώσει η εκπομπή θα συνδεθείτε και εσείς. Άμεσα, έτοιμο το έχω εδώ πέρα, είναι το link έτοιμο. Ακριβώς, για να εκλέξει το νέο γραμματέα της κοινοβουλευτικής ομάδας. Δεν έχει άλλο θέμα συζήτηση η κοινοβουλευτική ομάδα. Ο συμβάν το καταστατικό αυτό είναι μοναδικό θέμα συνεδρίασης όταν χρειάζεται να εκλεγεί νέος γραμματέας. Οπότε είναι μια διαδικασία στην οποία αυτή θα προχωρήσουμε ώστε η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας να συνεχίσει να λειτουργεί με τον ίδιο καλό ρυθμό. Υπενθυμίζω το 2020, εσείς κύριε Μπογδάνη και οι υπόλοιποι συνάδελφοί σας σηκώσατε το βάρος της ψήφισης 113 νομοσχεδίων. Μια επίδοση ζηλευτή για κοινοβουλευτική ομάδα κυβερνώντος κόμματος, το οποίο δείχνει και το μέγεθος της δουλειάς που γίνεται. Κύριε Γαϊτανή, ποιο θεωρείτε ότι είναι το πιο δύσκολο πρόβλημα που θα αντιμετωπίσουμε μέσα στο 2021? Είναι ο κορονοϊός, είναι τα ελληνοτουρκικά, είναι... Νομίζω, είναι η οικονομία. Ναι, η οικονομία συνδέεται με την πανδημία. Μάλιστα. Του κορονοϊού. Πρώτα πρέπει να επιδημιολογικά να διαχειριστούμε αυτή τη μεγάλη κρίση, να προχωρήσει ο εμβολιασμός όπως τον έχει σχεδιάσει η κυβέρνηση και έτσι όντως προχωράει. Να μπορέσουμε από τον Ιούνιο που θα έχουμε υπολογίσει, που θα έχουμε πετύχει την απαιτούμενη ανοσία, να ανοίξουμε λίγο περισσότερο την οικονομία, να λειτουργεί όσο πιο ανοιχτά γίνεται και εν ώψη τη τουριστική περίοδου, ώστε να δούμε ποιες είναι οι συνέπειες που έχει αφήσει πίσω του ο κορονοϊός, για να υπάρχουν στοχευμένες, εστιασμένες, αν θέλετε, παρεμβάσεις, για να μπορέσουμε να συνεχίσει η οικονομία να λειτουργεί όσο το δυνατόν πιο απρόσκοπτα, ώστε το 2021 πράγματι να είναι ένα έτος ανάκαμψης σε σχέση με το 2020, να ανακτήσουμε ένα μέρος του χαμένου εδάφους. Και βλέπετε ότι και οι αγορές το προεξαπλούν αυτό. Έχουμε πλέον και την καλή είδηση της επένδυσης της Amazon στη χώρα μας, ακόμα μια μεγάλη, μια πολυεθνική εταιρεία εμπιστεύεται την Ελλάδα. Ο Jeff Bezos λοιπόν, σε συνέχεια της Microsoft, αν θέλετε, της Pfizer. Οπότε είναι μια πολύ καλή είδηση της Volkswagen στην Αυστυπάλαια, που κάνει αυτή την επένδυση για να μετατρέψει το νησί σε πράσινο νησί, σε ενεργειακά αυτόνομο δηλαδή. Ναι, γιατί οπότε δεν του πάει ότι... του νησιού η πολύ πρασινάδα στην Αστροπαλιά, να το πούμε γι' αυτό δηλαδή. Όχι, δεν έρχονται οι Γερμανοί να επέμβουν στη Χλωρίδα και την Πανίδα, κύριε. Όχι, έρχονται να κάνουν το νησί ενεργειακά αυτόνομο και να είναι μια καλή πρακτική
και για άλλου είδους τέτοιους παρεμβάσεις. Οπότε βλέπετε ότι για τη διεθνή επιχειρηματική κοινότητα η Ελλάδα είναι μια καλή ευκαιρία, συγκεντρώνει ευκαιρίες αν θέλετε. Και το γεγονός ότι εμπιστεύονται την πατρίδα μας αυτούς τους χαλεπούς καιρούς λόγω της πανδημίας του κορονοϊού δείχνει και κάτι, έτσι, σύν όλα τα μακροοικονομικά μεγέθη, τα χαμηλά επιτόκια και όλα αυτά που γνωρίζουμε. Κύριε Γαϊτάνη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ερώτηση αυτή είχε μια σκοπιμότητα. Να μου απαντήσετε αυτό που περίμενα και χαίρομαι ότι τελικά αυτό απάντησατε. Δηλαδή ότι το πιο δύσκολο πράγμα είναι αυτό που εξαρτάται από εμάς. Το πώς εμείς θα διαχειριστούμε τα πράγματα. Όχι από εξωγενείς παράγοντες, όχι από τρίτους, όχι από φαντιμπαστούνιδες, όχι από μηχανείς θεούς. Εμείς πώς πρόκειται να διαχειριστούμε τα πνεύματα. Και αυτό είναι η μεγάλη αντίληψη της ευθύνης. Σας ευχαριστώ. Κύριε Μπογδάνο, όπως τρώνε κανείς κοιμάται. Οπότε πρώτα από εμάς εξαρτώνται τα πράγματα. Εμείς πρέπει να κάνουμε το καλύτερο δυνατό που μπορούμε και τότε ναι, μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία σε όλα τα επίπεδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Τάσο Γαϊτάνη, εκπρόσωπο τύπου της Νέας Δημοκρατίας.